Όταν ήμασταν παιδιά, καθόμασταν συχνά μαζί και κάναμε διάφορα χειροτεχνήματα, κόβαμε εικόνες και φτιάχναμε κολάζ. Έτσι δείχναμε ποιο είναι το επάγγελμα των ονείρων μας. Γιατί δεν το κάνουμε αυτό πια? Αλλά πολύ δύσκολα γίνονται πράγματα αν δεν αλλάξει εσύ τις δικές σου ενέργειες. Η μητέρα μου βέβαια όταν ήρθε σε ένα πρώτο σεμινάριο που εγώ διοργάνωσα, από συγκίνηση την είδα ότι έβαλε τα κλάματα για το γιο της που μεγάλωσε και έκανε τα βήματά του. Πάντα ήθελα να συνδυάσω την οικογένεια και την καριέρα και αυτό ακριβώς έχω κάνει. Αυτό είναι φανταστικό για τις οικογένειες. Ειλικρινά, αυτό είναι το υπέροχο στην ΕΛΕΡ. Και τότε ξαφνικά εμφανίστηκε ένας ξένος άνθρωπος στη ζωή μας. Και εγώ ρώτησα, τι είναι όλα αυτά? Καλλιτικά. Και τότε αντέδρασα αμέσως. Και τι θα μπορούσα να κάνω με αυτά? Εγώ είμαι επαγγελματίας επιπλοποιός, ένας τεχνίτης ξύλου. Μόλις 15 λεπτά αργότερα σηκώθηκα και του είπα, γιατί δεν μου δίνεις την επαγγελματική σου κάρτα? Είχα μια έντονη λαχτάρα να γίνω επιχειρηματίας. Και τότε ξαφνικά ήρθε στη ζωή μου η ΕΛΕΡ. 4 χρόνια αργότερα όλη η ζωή μου έχει αλλάξει. Αγόρασα το πρώτο μου διαμέρισμα, το πρώτο μου σπίτι, το πρώτο μου αυτοκίνητο. Η ζωή μου άλλαξε εντελώς. Βασικά έγινα από μια φτωχή μητέρα με μια γυναίκα με έναν καλό μισθό. Όταν βλέπεις ξανά τους ανθρώπους μήνες ή χρόνια αργότερα και τους συγχαίρεις πάνω στη σκηνή, σε κάνει να νιώθεις περήφανος. Το ζητούμενο δεν είναι να γίνει ο καθένας εκατομμυριούχος, αλλά να έχει την ευκαιρία να πάρει τη ζωή του στα χέρια του με ελάχιστο ρίσκο. Έτσι αποδεικνύεις ότι μπορείς να κάνεις πράγματα που κανείς δεν πίστευε πως ήσουν ικανός να κάνεις. Το direct sales είναι ο ιδανικός τρόπος για να προωθούνται προϊόντα υψηλής ποιότητας. Έτσι χτίζουμε μακροχρόνιες σχέσεις με τους πελάτες. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να κάνεις τη δουλειά σου σωστά και να έχεις άριστα προϊόντα. Το γεγονός ότι τα προϊόντα αυτά είναι made in Germany είναι πραγματικά εξαιρετικό. Μετά τη μεγάλη μας επιτυχία με τη συσκευή και το βουρτσάκι καθαρισμού, ακόμα και οι προμηθευτές μας τηλεφώνησαν για να μας συγχαρούν. Μας είπαν, σε αυτό πρέπει να προσανατολιστούμε. Μόνο θετικά σχόλια μπορώ να κάνω γι' αυτό. Αυτό το προϊόν και μόνο αποδεικνύει πόσο καινοτόμα και ενδιαφέρουσα είναι η εργασία στην ΕΛΕΡ. Εάν ένα προϊόν δεν είναι καλό, τότε τελειώνει γρήγορα η ζωή του. Στην πραγματικότητα δεν πουλάω προϊόντα. Συστήνω ακριβώς αυτά που χρησιμοποιώ για τον εαυτό μου. Και έτσι απλά τα προωθώ. Είναι τόσο απλό. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που ζουν οι άνθρωποι, πώς οργανώνουν τον ελεύθερο χρόνο τους και πώς κερδίζουν χρήματα. Αυτό το κάνουν είτε μέσα από την ποιότητα των προϊόντων, είτε από την επιχειρηματική ιδέα. Η ΕΛΕΡ δίνει σε όλους την ευκαιρία να χρησιμοποιήσουν καλύτερα τις ικανότητές τους και να πετύχουν κάτι περισσότερο. Θα πρέπει να σκεφτόμαστε και να ενεργούμε περισσότερο όπως όταν ήμασταν παιδιά. Αυτή η ευκολία, αυτή η ευχαρίστηση να δημιουργήσει είναι το μεγάλο θέμα και κάτι που εύκολα είναι εφικτό με αυτήν την επιχειρηματική πρόταση.